Τροφοδότης οροφής Ανέλ. Ένα επαγγελματικό εργαλείο που έχει κατακτήσει τον κόσμο. Είναι κατάλληλος και για υγρή τροφή και για στερεή. Μπαίνει στο πάνω μέρος της κυψέλης, οπότε κλείνει όλη την επιφάνεια. Έτσι, όταν πάμε για να τον συμπληρώσουμε, οι μέλισσες δεν ενοχλούνται και δεν μας ενοχλούν. Είναι χαρακτηριστικό πως μπορούμε να ταΐσουμε χωρίς να ανάψουμε και καπνιστήρι. Μπορούμε να ταΐσουμε μαζικά, να ανοίξουμε όλα τα καπάκια και να γεμίσουμε τους τροφοδότες πάρα πολύ γρήγορα. Μπορούμε επίσης να το συνδυάσουμε βάζοντας και ένα πόμα τροφοδοσίας στο καπάκι και να μην ανοίξουμε ούτε το καπάκι για να το σπληρώσουμε. Να τροφοδοτούμε πάνω από το καπάκι. Βγαίνει σε 3 μοντέλα. Τον καφέ τον επαγγελματικό, τον μαύρο και τον διάφανο. Ο διάφανος εξυπηρετεί στο ότι μπορούμε να κάνουμε έναν γρήγορο έλεγχο της πορείας του μελισσιού χωρίς να χρειαστεί να ανοίξουμε τον τροφοδότη για να δούμε το εσωτερικό της κυψέλης. Ο καφέ, λόγω αντοχής σε κρούσεις, είναι η επιλογή του επαγγελματία. Ο μαύρος δεν έχει κανένα πρόβλημα να χρησιμοποιηθεί. Οι μηχανικές του αντοχές είναι υποδιέστερες του καφέ. Αν δεν τον πατήσετε ή δεν το χτυπήσετε όμως δεν θα πάθει τίποτα. Τα άσπρα παρεμβάσματα υπάρχουν έτσι ώστε να εμποδίζουν την ελεύθερη είσοδο της μέλισσας από το χώρο που θα πάρουν το σιρόπι στην υπόλοιπη επιφάνεια του τροφοδότη. Έτσι δεν πνίγονται οι μέλισσες και δεν μας ενοχλούν όταν εμείς ανοίγουμε για την πλήρωση, την επιθεώρηση. Ο τροφοδότης είναι εξοπλισμένος με 2 θέσεις τοποθέτησης στερεάς τροφής. Όταν τις χτυπήσουμε, φεύγουνε και αφήνουν τη θέση τους σε 2 όπες. Χρησιμοποιώντας αυτά τα ελαστικά βίσματα, στεγανοποιούμε τον τροφοδότη και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για σιρόπι. Όταν θέλουμε να βάλουμε στερεά τροφή στα μελίσια, αφαιρούμε 1 ή και τις 2 τάπες, παίρνουμε την τροφή μας, τη χαράζουμε και την τοποθετούμε πάνω από την τρύπα. Μπορούμε επίσης όταν το μελίσι έχει κάποια κλίση να έχουμε τη στερεά τροφή και να έχουμε και σιρόπι. Σε όλες τις περιπτώσεις θα πρέπει πάνω στον τροφοδότη να έχουν μπει τα παρεμβάσματα. Οι τροφοδότες οροφής έχουν πλεονεκτήματα έναντι των τροφοδοτών και εισόδου και πλαισίου. Σε σχέση με τους εισόδου δεν προκαλούν ελεηλασία, ενώ σε σχέση με τους τροφοδότες πλαισίου δεν χρειάζεται να αφαιρέσουμε πλαίσιο μέσα από την κυψέλη. Εκμεταλλευόμαστε το χώρο που δημιουργεί η κυψέλη ανάμεσα στον όροφο και το καπάκι. Τα καπάκια κυψέλης έχουν αρκετή απόσταση ώστε να μην μεταβάλλεται το ύψος της κυψέλης. Είτε με πλαστικά καπάκια, είτε με ξύλινα καπάκια, δεν μεταβάλλεται το ύψος της κυψέλης. Οι τροφοδότες οροφής μονώνουν το μελίσι, δημιουργώντας ένα κενό αέρα στο εσωτερικό, πράγμα το οποίο είναι ιδιαίτερα σημαντικό σε περιοχές οι οποίες είναι κρύες.